Γνωρίζουμε ότι ο αντίπαλος είχε κάποιες απουσίες, οπότε η εικόνα δεν είναι 100% ουσιαστικά πραγματική. Είμαστε καλή ομάδα, μέρα με τη μέρα γινόμαστε ακόμη καλύτεροι. Δουλεύουμε πάρα πολύ προς τη σωστή κατεύθυνση. Το θέμα είναι να συνεχίσουμε να δουλεύουμε σωστά και να δουλεύουμε όλοι μαζί. Αυτό είναι το πιο βασικό. Αν δουλέψουμε σωστά, η ομάδα δεν έχει ταβάνι. Δεν θεωρώ ότι έχει ταβάνι και μπορούμε να ανταγωνιστούμε και υψηλότερους αντιπάλους. Απλώς θέλω με ταπεινότητα να πάμε μπροστά βήμα-βήμα και σιγά σιγά να κατακτούμε και κάτι περισσότερο φορά με τη φορά. Ήταν πολύ σημαντικό μάτς για μας, ήταν ντέρμπι. Ο Κορυδαλός είχε ελλείψεις, ναι, αλλά παρουσιάζει καθ' όλη την πρώτο γύρο ένα πολύ αξιόμαχο σύνολο. Ήταν ένας δύσκολος αντίπαλος για εμάς, τον οποίο μπήκαμε στο μάτς παρόλες τις απώλειες που είχε, με σεβασμό απέναντί του. Εμείς θέλουμε να κάνουμε το παιχνίδι μας σε κάθε μάτς. Πετύχαμε τα γκολ που έπρεπε, κάναμε αυτά που θέλαμε και κλείσαμε τον πρώτο γύρο έχοντας επιτύχει το στόχο σε αυτό το μάτς που ήταν η νίκη. Όπως είπες, ήταν ένα ντέρμπι, κρινόταν η τρίτη θέση. Η Αθήνα 90 ήταν πολύ πιο έτοιμη από εμάς, μπήκανε μέσα, το δείξανε, πήραν αυτό που άξιζαν, δεν διεκδικήσαμε καθόλου τη νίκη. Είχαμε απουσίες οι οποίες σίγουρα μας επηρεάσανε, αλλά αυτό δεν αποτελεί δικαιολογία. Όταν παίζεις ένα τέτοιο παιχνίδι πρέπει πάντα να είσαι έτοιμος. Ευτυχώς είμαστε μέσα στους στόχους μας, χάσαμε το σημερινό παιχνίδι, αλλά και πάλι είμαστε στην τετράδα που είναι πολύ σημαντικό. Ελπίζουμε να είμαστε το ίδιο ποιοτικοί και ανταγωνιστικοί, ώστε να συνεχίσουμε και να παραμείνουμε στην τετράδα και να κοιτάμε πιο πάνω. Σίγουρα όταν τελειώνουμε το μάτς με 0 στην άμυνα, εγώ προσωπικά ως τερματοφύλακας χαίρομαι λίγο παραπάνω. Δηλαδή, ξέρω ότι είχαμε ένα πρόβλημα με τα γκολ στην αρχή της χρονιάς, αλλά όσο καταφέρνουμε και κρατάμε χαμηλά το σκορ στη δική μας την πλευρά, στο παθητικό, είναι πάντα καλύτερα. Τώρα, είμαι πάρα πολύ χαρούμενος για το παιδί, τον Κωνσταντίνο, ο οποίος μπήκε για πρώτη φορά φέτος. Κλήθηκε να κάνει την πιο δύσκολη διαδικασία που χρειάζεται να αντιμετωπίσει ένας τερματοφύλακας και τα κατάφερε 100%. Σίγουρα καλύτερα από μένα. Είμαι πολύ περήφανος για το μικρό και ελπίζω όλοι μαζί, γιατί είμαστε ομάδα. Δεν είναι ο Χριστόπουλος και ο Γιάκας και ο καθένας ξεχωριστά. Είμαστε μια ομάδα και όλοι μαζί θα πάμε το βήμα παραπέρα. Οπότε είμαι πάρα πολύ χαρούμενος για όλη την ομάδα. Τώρα πόσο κοντά ή μακριά είμαστε από τους πρώτους, δεν το ξέρω. Εμείς κοιτάμε τη δικιά μας την ομάδα. Σκύβουμε το κεφάλι σε κάθε προπόνηση και δουλεύουμε πραγματικά ταπεινά και σκληρά προκειμένου η ομάδα να βελτιωθεί όσο περισσότερο μπορεί. Το ταβάνι μας, ανάλογα με τη σκληρή δουλειά που θα δείξουμε, θα το δούμε στο τέλος. Ερχόμαστε όσο αισθανόμαστε ότι το σώμα μας επιτρέπει να κάνουμε αυτό που αγαπάμε. Σίγουρα προσπαθούμε να βοηθάμε τα νέα παιδιά όσο μπορούμε. Σίγουρα αυτό που βλέπω εγώ είναι ότι υπάρχει πολύ υλικό από πίσω και με την κατάλληλη καθοδήγηση το επίπεδο μπορεί να ανεβαίνει συνεχώς.